Γεια σας φίλοι μου, γεια σας και πάλι, καλώς ήρθατε στο κανάλι για ακόμα μία φορά μαζί. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Τελειώνει και ο Σεπτέμβριος, πάμε κοντά στον Οκτώβριο φίλοι μου. Αρχικά να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για κάθε μορφή επικοινωνίας. Ξέρετε, πάντα είμαι ευγνώμων για οποιαδήποτε μορφή επικοινωνίας, στήριξης, likes, τα σχόλιά σας τα διαβάζω πάντα. Λοιπόν φίλοι μου, στη σημερινή ανάγνωση έχουμε ανάγνωση ενέργειας της σχέσης σας τώρα. Εντάξει, η ενέργεια της σχέσης σας αυτή τη στιγμή, δηλαδή τι μπορεί να σκέφτεται, τι σκέφτεται για σας τώρα, τη στάση του, τη στάση σας, τη δική σας ενέργεια, τη δική του ενέργεια, όλα αυτά μαζί. Σήμερα η Σελήνη βρίσκεται στον εγώ καιρό, να ξέρετε, φέροντας μια σοβαρή, συγκρατημένη και δομημένη ενέργεια. Μας καλεί να είμαστε ρεαλιστές και υπεύθυνοι στα συναισθήματά μας. Επίσης, να ξέρετε ότι υπάρχει το πρώτο τέταρτο σελήνη στον εγώ καιρό και πάλι μια φάση που λειτουργεί ως checkpoint του μήνα. Μας σωθεί να πάρουμε αποφάσεις και να σταθεροποιήσουμε αυτά που έχουμε ήδη θέσει. Επίσης, να σας πω ότι εντός του ευρύτερου πλαισίου, μέσα στο Σεπτέμβριο, που έχουν γίνει έντονες εκλήψεις, η σεληνιακή στις 7 Ενάτου και η ηλιακή στις 21 Ενάτου, έχουν ανοίξει θέματα συναισθηματικών αποκαλύψεων, ξεκαθαρισμάτων και επανακαθορισμού ορίων. Εντάξει, όλα αυτά μαζί, φίλοι μου, δημιουργούν μια περίοδο που η καρδιά και το μυαλό αναγκάζονται, πρέπει να συναντηθούν, ώστε να δούμε την αλήθεια, να πούν την αλήθεια τους. Να μην πω παραπάνω. Πάμε κατευθείαν να δούμε τις ομάδες. Πρώτη ομάδα με τη θαλάσσια πέτρα, δεύτερη ομάδα με την καρδιά και τρίτη ομάδα με τη λευκή πεταλούδα. Συγκεντρωθείτε φίλοι μου σε αυτές τις τρεις ομάδες, διαλέξτε μία από τις τρεις ομάδες που νιώθετε ότι σας τραβάει περισσότερο και πάμε αμέσως να δούμε τι έχουμε να δούμε. Οκ, φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 1 με τη θαλάσσια πέτρα, πάμε να δούμε τι έχει για σας φίλοι μου, τι έχουμε να δούμε για σας, για την ενέργεια της σχέσης και για το τι σκέφτεται ο αγαπημένος ή η αγαπημένη σας αυτή τη στιγμή για σας. Κάνουμε μια ενδοσκόπηση στην ενέργεια της σχέσης. Πρώτη κάρτα, τι έχω, 8 of Wands, 8 των ράβδων ανάποδα. Δεύτερη κάρτα, ακόλουθος των ράβδων για τα συναισθήματα. Μάλιστα, πολύ πάθος και ένταση βλέπω, θα σας τα πω και αργότερα. Πάμε να δούμε τη στάση του. Κάπως καλύτερα τα βλέπω εδώ, ωραία. Πέντε πεντάκτηνα. 4 και άλλες 2, η ενέργειά σας αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Μάλλον είστε σε παύση, κάποια παύση αυτή τη στιγμή βλέπω. Μήπως έχουν γίνει διάφορα μεταξύ σας που οδηγεί αυτή η κατάσταση, θα σας πω αμέσως. Four of Cups, μάλιστα. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Λοιπόν φίλοι μου, οι σκέψεις του ή οι σκέψεις της για σας τώρα. Τι βλέπουμε εδώ, ένα 8 ράβδων, που το οποίο είναι στραμμένο. Λοιπόν, υπάρχει καθυστέρηση, στασιμότητα με το 8 ράβδων ανεστραμμένο, σαν κάτι να μην μπορεί να προχωρήσει εύκολα. Σας σκέφτεται, αλλά διστάζει να δράσει ή να εκφραστεί ξεκάθαρα. Το έχετε ξανασυναντήσει αυτό? Είναι κουραστικό, δεν είναι? Λοιπόν, διστάζει να δράσει ή να εκφραστεί ξεκάθαρα.
Όπως βλέπω η επικοινωνία μπλοκάρεται ή και τα πράγματα δεν μπορούν να κυλήσουν όπως θα ήθελε. Κάτι τον ή την μπλοκάρει. Okay. Όσον αφορά το τι νιώθει με τον ακόλουθο των ράβδων, σίγουρα το άτομό σας, παιδιά, σας βλέπουμε με πάρα πολύ ενθουσιασμό και θέρμη. Ράβδι, άλλωστε, υπάρχει σπίθα, περιέργεια, έχει πάθος και μια παιδική γοητεία προς το πρόσωπό σας. Όμως, αυτό που βλέπω εδώ με τον ακόλουθο είναι ότι είναι ακόμα σε πιο ανώριμο στάδιο. Δηλαδή είναι μια ενέργεια που έχει πολύ ενθουσιασμό, έτσι, σπίθα, περιέργεια, γοητεία, όμως η ενέργειά του ή της δεν έχει σταθεροποιηθεί. Εντάξει. Είναι κάπως ανώριμη λιγάκι. Ή μπορεί να συμπεριφέρεται έτσι. Η στάση του και η συμπεριφορά του, έχει αυτές τις τάσεις δηλαδή, όσον αφορά τη στάση της ή του ή τη συμπεριφορά του με τα δύο πεντάκτηνα, εδώ βλέπω, φίλοι μου, ότι ίσως η δουλειά, η ευθύνες ή ακόμα μπορεί να είναι και δύο πρόσωπα ή καταστάσεις. Συνέχεια μου βγάζει αυτό το χαρτί πάρα πολλές φορές. Είναι ένα χαρτί το οποίο μιλά για όταν ζυγίζω κάτι, έτσι, είναι σαν μια ζυγαριά. Ζυγίζει, ζογκλαρικά. Δεν δίνει όλο του ή όλο της τον εαυτό. Εντάξει, άρα έχει δύο καταστάσεις, ή εσάς και τη δουλειά, ή υπάρχει και άλλο πρόσωπο. Είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο. Σίγουρα όμως δεν δίνεται ολοκληρωτικά και δεν δίνει όλο τον εαυτό του ή τον εαυτό της. Αυτό θα πρέπει να το ξέρετε. Και επίσης θα πρόσθετα ότι είναι πολύ κουραστικό και αυτό. Μου έχει συμβεί για μένα, πάρα πολύ κουραστικό. Η δική σας ενέργεια, φίλοι μου, 5 πεντάκτηνα ανεστραμμένο. Εσείς εδώ, φίλοι μου, βγαίνετε από μια περίοδο αίσθησης απόρριψης ή μοναξιάς. Είναι σαν να αρχίζετε να σηκώνετε το κεφάλι και να μην δέχεστε πια το κρύο ή την έλλειψη που νιώθατε. Η διάθεσή σας είναι ξεκάθαρη, φίλοι μου, φίλες μου. Η διάθεσή σας είναι να θεραπευτείτε, να προχωρήσετε και να διεκδικήσετε κάτι το οποίο μάλλον, για το οποίο κάτι αξίζεται, να διεκδικήσετε κάτι καλύτερο μάλλον, να το πω καλύτερα. Να διεκδικήσετε κάτι καλύτερο. Φαίνεται δηλαδή σαν να μην είστε ικανοποιημένες από αυτά που λαμβάνετε από τις σχέσεις. Δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ξέρω. Εντάξει, εσείς έχετε αυτή τη διάθεση να προχωρήσετε, να θεραπευτείτε και να διεκδικήσετε κάτι καλύτερο. Πιθανόν έχει υπάρξει κούραση από αυτά το ζύγισμα. Συνέχεια τα ζογκλερικά και αυτό που είδα και εδώ και βλέπω και πιο κάτω, ότι δεν μπορώ να εκφραστώ, ότι δεν μπορώ, υπάρχει κόλλημα, θέλω αλλά δεν μπορώ, είναι πάρα πολύ κουραστικό. Λοιπόν, επίσης, τι έχουμε, που οδηγεί, όχι, η ενέργεια της σχέσης τώρα, που ξεχάσαμε να πούμε αυτό, η ενέργεια της σχέσης τώρα με τον κρεμασμένο, the hanged one, στάση, παύση. Η ενέργεια της σχέσης σας τώρα είναι σε παύση, πιθανόν έχετε τσακωθεί, δεν ξέρω, ή ακόμα και αν είστε μαζί υπάρχει μια στασιμότητα και μια παύση. Μια κατάσταση που μοιάζει σαν να κρέμεται κάτι στον αέρα. Κανείς δεν κάνει την αποφασιστική κίνηση, όποια και να είναι αυτή. Μπορεί να υπάρχει μια θυσία ή μια ανάγκη να δείτε τα πράγματα από άλλη οπτική. Η σχέση σας είτε είναι σε διάσταση, είτε απλά βρίσκεται σε αναμονή. Το οποίο μπορεί να περιλαμβάνει και τις δύο καταστάσεις. Δηλαδή μπορεί απλά να έχετε, τσακωθεί ή μπορεί απλά να είστε μαζί, αλλά και πάλι υπάρχει μια στασιμότητα και μια αναμονή, σαν να μην προχωράει. Δηλαδή. Λοιπόν, πού οδηγεί αυτή η κατάσταση? Με το 4 των κυπέλων υπάρχει πάρα πολύ κούραση και απογοήτευση. Ο ένας από τους δύο και οι δύο φίλοι μου δεν βλέπει την ευκαιρία που του προσφέρεται. Δηλαδή κάποιος από τους δύο δεν εκτιμάει ή δεν έχει εκτιμήσει αυτό που έχετε. Δεν το βλέπει, δεν μπορεί να το δει, δεν μπορεί να το αξιολογήσει για κάποιο λόγο. Δεν βλέπει λοιπόν
τι έχει μπροστά του, γιατί είναι απορροφημένος σε ό,τι δεν του αρέσει. Είναι μια κλασική περίπτωση ανθρώπων που εστιάζουν πάντα στα αρνητικά, που με τίποτα δεν είναι ικανοποιημένοι. Αν λοιπόν δεν υπάρξει δράση, κινδυνεύει να χαθεί μια ευκαιρία αγάπης μέσα στην αδιαφορία. Να το πω έτσι, ναι. Αυτά βλέπω, δηλαδή εδώ ουσιαστικά δεν είναι ότι δεν υπάρχει σκέψη, ότι δεν σας θέλει και σας σκέφτεται αλλά διστάζει. Κάνουμε την ανασκόπηση, σας βλέπει με πάθος, σπίθα, αλλά έχει δύο κόσμους. Είτε αυτός είναι της δουλειάς και εσάς, είτε υπάρχει άλλο πρόσωπο. Εσύ φαίνεται πως έχετε κουραστεί πάρα πολύ από νιώθετε αίσθημα εγκατάλειψης και θέλετε να ξαναβρείτε ξανά τη δύναμή σας, κάτι το οποίο είναι απόλυτα λογικό. Η σχέση είναι κολλημένη, εντάξει, είναι σε συνέχεια σαν να έχει παγώσει και χρειάζεται θυσία ή νέο τρόπο να δείτε τα πράγματα. Αν δεν αλλάξει κάτι, σίγουρα δεν το βλέπω. Δηλαδή, βλέπω να υπάρξει απογοήτευση στο μέλλον. Αυτό που λείπει δηλαδή εδώ είναι η πράξη και η αποφασιστικότητα. Αν θέλετε εξέλιξη της σχέσης, θα χρειαστεί να ξεκαθαρίσετε τα πράγματα με ειλικρίνεια. Αλλιώς η σχέση θα μείνει στάσιμη. Και τι εννοούμε να ξεκαθαρίσετε τα πράγματα με ειλικρίνεια? Ενδεχομένως να γίνει κάποιος διάλογος. Μην ξεχνάτε ότι το κλειδί σε οποιαδήποτε υγιή σχέση είναι η επικοινωνία. Εντάξει, αν δεν μπορεί να υπάρξει αυτό, τότε ίσως και να μην μπορεί να προχωρήσει όλο αυτό. Εντάξει, για να δείτε πώς θα προχωρήσει το πράγμα που φαίνεται να είναι στάσιμο και κολλημένο για την ώρα. Ας πάρω και μερικές κάρτες συμβουλών. Αν και πάνω κάτω το είδαμε, αλλά ας πάρω και μερικές συμβουλές, μία συμβουλή από το σύμπαν, μία επιπλέον συμβουλή. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, εδώ έχουμε το φοίνικα. Resurrection, Ανάσταση και παραδοθείτε στην αλλαγή. Λοιπόν, για να αλλάξουν τα πράγματα χρειάζεται, όπως ο φοίνικας που ξαναγεννιέται από τις τάχτες του, παιδιά. Χρειάζεται ριζική αλλαγή. Χρειάζεται να γίνει κάτι, να πεθάνει κάτι για να αναγεννηθεί το καινούριο. Πρέπει λοιπόν, αν θέλετε να γίνει κάτι ή και εσείς που αναζητάτε την θεραπεία μέσα από αυτό, πρέπει να παραδοθείτε στην αλλαγή. Βλέπω ότι δεν προχωράει και δεν γίνεται κάτι μέσα σας. Χρειάζεται ριζική αλλαγή εδώ στην ομάδα ένα φίλο μου. Okay. Αυτά για την ομάδα ένα φίλο μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και πάω στην ομάδα 2. Όσοι διαλέξατε την ομάδα 2 με την καρδούλα εδώ, πάμε να δούμε και για σας φίλοι μου. Να δούμε λίγο ενδοσκόπηση στην ενέργεια της σχέσης σας και τι σκέφτεται το άτομο που σας ενδιαφέρει. Για σας, ποια είναι η ενέργειά του, ποια είναι η δική σας, τι θέλετε εσείς, τι θέλετε αυτός, αυτή κτλ. Πρώτη κάρτα. Με το καλημέρα σας. Πρώτη κάρτα. Δεύτερη. Three of Wands, 3 των ράβδων. Από το διάβολος, 3 των ράβδων. King of Wands, ανεστραμμένος. Ο βασιλιάς των ράβδων, ανεστραμμένος. Ο ερημίτης, ανάποδα. Ο κόσμος. Λίγο ο κόσμος. Μου πέσει αυτή. Και Queen of Cups.
Λοιπόν, παιδιά, οι σκέψεις του ή οι σκέψεις της για σας τώρα με το διάβολο εδώ σε σκέφτεται σίγουρα με έντονη έλξη, έτσι υπάρχει πολύ έντονη έλξη, σας σκέφτεται σχεδόν αιμονικά, φίλοι μου, υπάρχει πάθος, μαγνητισμός, αλλά και κάτι δεμένο ή τοξικό. Μπορεί να σας βλέπει σαν πειρασμό ή σαν κάτι που δεν μπορεί να ελέγξει. Το χαρτί του διαβόλου είναι πάντα δεμένο είναι πάντα συνυφασμένο με την έντονη έλξη, το πάθος, μαγνητισμός. Σας βλέπει σαν κάτι που έχει πάρα πολύ έντονη επίδραση επάνω του ή επάνω της, αλλά δεν μπορεί όμως και να σας ελέγξει. Οπότε βλέπω υπάρχει πολύ πάθος. Τώρα τα συναισθήματά του με το τρίο των ράβδων εδώ ανάποδα. Λοιπόν, δυσκολεύεται να δει ξεκάθαρο μέλλον όμως ή προοπτική το άτομό σας. Υπάρχει δισταγμός και έλλειψη στρατηγικής, ουσιαστικά, γιατί είναι και ανάποδα, έτσι. Νιώθω ότι δεν μπορεί να απλώσει τα φτερά του στη σχέση, σαν να μην μπορεί να πάει παραπάνω, άρα τα συναισθήματα μένουν εγκλωβισμένα αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Ενώ ξέρετε, το 3 των ράβδων είναι ότι βλέπω μπροστά, έτσι και τα λοιπά, προχωράω, είναι σαν να μην μπορεί να δει το μέλλον και να μην μπορεί να προχωρήσει, να μην μπορεί να ανοίξει τα φτερά του στη σχέση και να δει πού πάει αυτό το πράγμα. Νιώθει με αποτέλεσμα τα συναισθήματά του να είναι εγκλωβισμένα και να μην μπορεί επίσης και να εκφραστεί. Η στάση του ή η στάση της απέναντί σας, παιδιά, λοιπόν, με τον βασιλιά των ράβδων αναστραμμένο, είναι ασταθής. Εντάξει, ξεκάθαρο. Αν ήταν έτσι θα ήταν πολύ καλύτερα, αλλά είναι ασταθής, αρκετά εγωιστής, η στάση της είναι εγωιστική, ακόμα και κυριαρχική. Επίσης μπορεί να υπόσχεται περισσότερα από όσα δίνει. Φαίνεται ότι δεν παίρνει πολλές φορές επίσης το ρόλο του ηγέτη στη σχέση. Αντίθετα, κρύβει μια δυναμία δράσης. Δηλαδή θέλει, αλλά απ' την άλλη πάει πίσω. Εγωιστική στάση. Εντάξει, και πολλές φορές κυριαρχική, σε σημείο που μπορεί να σας κουράζει αυτό, έτσι. Σίγουρα δεν μας αρέσει να είναι τόσο κυριαρχικός κάποιος και ελεγκτικός. Η δική σας ενέργεια, σαν εσείς να προσπαθείτε με τον ερημίτη ανεστραμμένο, προσπαθείτε να δείτε μέσα σας, προσπαθείτε να κινηθείτε πιο εσωτερικά, να δείτε τι γίνεται, να κάνετε ενδοσκόπηση. Όμως νιώθετε απομόνωση. Έχετε κουραστεί πάρα πολύ να ψάχνετε τις απαντήσεις μόνοι σας, παιδιά. Είναι η ώρα που θέλετε να ανοίξετε την καρδιά σας σε μια αληθινή επικοινωνία. Δεν υπάρχει επικοινωνία από ό,τι φαίνεται εδώ. Δεν σας καλύπτει επικοινωνιακά. Δεν θέλεις άλλο αυτή τη μοναξιά της μη επικοινωνίας και θες να σε συναντήσει. Θέλετε να βρείτε κάπως, πώς να σας το πω, τον άνθρωπο που θα μπορέσετε να έχετε την καθαρή επικοινωνία και να μην νιώθετε ότι είστε στην απομόνωση εξαιτίας αυτής της έλλειψης. Εντάξει, σαν να μην μπορείτε να συνεννοηθείτε ουσιαστικά. Υπάρχει πολύ εγωισμός εδώ. Σας έχει κουράσει, δηλαδή. Βλέπω που σας έχει κουράσει πάρα πολύ ο εγωισμός του ατόμου. Εντάξει, δεν υπάρχει, εσείς ψάχνετε κάτι πιο ξεκάθαρο. Προσπαθείτε να επικοινωνήσετε, δεν υπάρχει επικοινωνία, έχετε κουραστεί πάρα πολύ. Λοιπόν, η ενέργεια της σχέσης, ωστόσο, με τον κόσμο, η σχέση βρίσκεται σε κρίσιμο κύκλο, παιδιά, ολοκλήρωσης, το βλέπω ξεκάθαρα. Είτε κλείνει ένας κύκλος και προχωράτε σε νέα φάση μαζί, είτε έχετε φτάσει σε ένα ταβάνι που πρέπει να ξεκαθαριστούν πράγματα. Το χαρτί αυτό δείχνει μάθημα και ολοκλήρωση, δηλαδή είτε προχωράτε σε νέα φάση, συζητάτε, το ρυθμίζετε αυτό, υπάρχει επικοινωνία κτλ, είτε τελειώνει. Ο κόσμος εδώ δείχνει μάθημα και ολοκλήρωση ενός κύκλου. Με την βασίλισσα των κυπέλων εδώ, το μέλλον δείχνει ότι υπάρχει δυναμική για αγάπη, ευαισθησία
και βαθύ συναίσθημα, παρόλο που εσείς είστε πάρα πολύ κουρασμένοι, δηλαδή δίνετε, έχετε κουραστεί, όμως υπάρχει διάθεση παρόλη την κούραση. Η ενέργεια γλυκαίνει εδώ και υπάρχει χώρος για συναισθηματική σύνδεση και ίσως πιο ώριμη αγάπη. Δηλαδή όλα αυτά τι σημαίνει, ότι πρέπει να οριμάσει όλο αυτό, εάν ξεπεραστούν όμως οι φόβοι και οι εγωισμοί. Όπως είδαμε εδώ, υπάρχει πολύ εγωισμός από το άτομο που σας σκέφτεται, το άτομο που θέλετε έχει πολύ εγωισμό, με αποτέλεσμα να σας κουράζει πάρα πολύ αυτό. Άρα, εάν ξεπεραστούν και οι φόβοι και οι εγωισμοί, όλα θα πάνε καλά με λίγα λόγια και θα προχωρήσετε σε νέο κύκλο. Εάν όχι, θα πρέπει μάλλον να σταματήσει εκεί που είναι. Με λίγα λόγια, συνοψίζοντας, παιδιά μου, το άτομο σας σκέφτεται με πάθος, υπάρχει πάρα πολύ πάθος, έλξη και δέσιμο. Το ξαναλέω, έλξη και δέσιμο, είναι δεμένο με εσάς. Δυσκολεύεται όμως να δει προοπτική στο μέλλον και συχνά φέρεται ασταθώς ή εγωιστικά. Δηλαδή έχει ασταθή συμπεριφορά. Πώς να μην είναι κουραστικό αυτό. Λοιπόν, είναι πολύ κουραστικό. Εσείς νιώθετε μοναξιά και έχετε κουραστεί. Η σχέση σίγουρα είναι σε σημείο καμπής, ολοκλήρωσης. Δηλαδή το επόμενο διάστημα θα δείτε τι έχει να γίνει, δηλαδή αν θα προχωρήσετε μαζί ή θα πρέπει να σταματήσει. Υπάρχει όμως δυνατότητα για αληθινή αγάπη, γιατί υπάρχουν συναισθήματα, έτσι. Αν υπάρξει ειλικρίνεια και βγει από τη μέση το τοξικό αυτό μοτίβο του εγωισμού και της διάθεσης που έχει το άτομό σας να κυριαρχεί συνέχεια πάνω σας, εντάξει. Εδώ η ενέργεια, παιδιά, είναι πιο έντονη και καρμική σε αυτή την ομάδα, από ό,τι βλέπω. Είναι σαν να σε τραβάει, αλλά και σαν να σας δοκιμάζει ταυτόχρονα. Το κλειδί είναι να φανεί αν μπορεί να εξελιχθεί και πραγματικά η ένωση ή αν πρέπει να κλείσει ο κύκλος. Σας είπα, ή θα εξελιχθεί και θα προχωρήσετε, αν ξεπεραστούν αυτά τα προβλήματα που αναφέραμε πριν, εγωισμός, κυριαρχία, η αίσθηση που εσείς σας κάνει να αισθάνεστε μόνοι σας ή μόνος σας, από ό,τι βλέπω, λόγω διαφόρων γεγονότων, ή που θα συζητήσετε και κάπως θα μπορέσετε να προχωρήσετε, που θα κλείσει. Δεν βλέπω άλλη περίπτωση. Μια συμβουλή για το σύμπαν, για την ομάδα 2, που έχει πολύ έντονες ενέργειες. Λοιπόν, προσοχή λοιπόν, εδώ βλέπω λέει The Desert Prince. Έχουμε το προσοχή, πρέπει εδώ τι λέει, survival και false promises. Λοιπόν, προσοχή στο άτομο αυτό που έχετε δίπλα σας. Γιατί μπορεί να σας λέει πράγματα και να σας, εδώ μιλάει για ψεύτικες υποσχέσεις. Προσοχή λοιπόν σε αυτό το άτομο. Θα πάρω άλλη μία γιατί πρέπει να καταλάβω. Εδώ μιλάει για ψεύτικες υποσχέσεις. Μπορεί να είναι επιπόλαιο, παιδιά, το άτομό σας και να λέει πάρα πολλά, να σας υπόσχεται κτλ. Προσοχή, σας λέει να προσέξετε. Ο κόσμος, πάλι ο κόσμος, 2 φορές. Και βάσνες. Τώρα εδώ. Λοιπόν, προσοχή σε ψεύτικες υποσχέσεις, εντάξει. Κοιτάξτε τη μεγαλύτερη εικόνα με τον κόσμο εδώ, γιατί είπαμε ότι έχει κλείσει ήδη ένας κύκλος. Μπορεί να χρειαστεί και το άτομο αυτό, επειδή είπαμε γιατί ο κόσμος έχει να κάνει με την ολοκλήρωση και τα μαθήματα, να πάρει και αυτός μέσα στη σχέση το μάθημα του, έτσι. Να είστε δημιουργικοί, εδώ μιλάει για δημιουργικότητα, δηλαδή βγείτε από αυτό εδώ, τον ερημίτη ανάποδα, εδώ που δεν είστε ουσιαστικά απομονωμένοι, εντάξει, βγείτε από την απομόνωση και με τον κόσμο εδώ βλέπω ότι ανοιχτείτε, παιδιά, ανοιχτείτε, βρείτε τους φίλους σας, βρείτε κόσμο γύρω σας, να μιλήσετε και να επικοινωνήσετε το πρόβλημά σας, δεν είστε μόνοι σας, βγείτε από αυτό, βγείτε από αυτό, προσοχή
σε κάποιο άτομο, ενδεχομένως τώρα μπορεί να είναι και το άτομό σας, λέει πολλά, βλέπω εδώ, μπορεί να σας έχει να λέει πολλά και να δίνει ψεύτικες υποσχέσεις. Κοιτάξτε να είστε λίγο επιφυλακτικοί σε αυτό το κομμάτι και να τα φιλτράρετε αυτά που ακούτε. Και βγείτε επιτέλους από αυτή την αναμονή. Μην περιμένετε αυτό το άτομο συνεχώς. Είστε από πίσω και περιμένετε. Βγείτε, επανασυνδεθείτε με τον κόσμο, να είστε κοινωνικοί, με τις παρέες σας, με τους φίλους σας. Ενδεχομένως βγείτε, μήπως και άλλο άτομο υπάρξει, δεν ξέρω, γιατί βλέπω ότι έχετε απομονωθεί ουσιαστικά και από τον κόσμο. Αυτό μου δείχνει εδώ. Εντάξει, μην κλείνεστε δηλαδή. Μη σας, λόγω της κυριαρχίας που έχει το άτομο αυτό, μη σας κάνει να απομονώνεστε για να σκεφτείτε όλα αυτά κτλ. Κάντε βήμα προς τα έξω, βγείτε προς τα έξω στον κόσμο. Αυτά με την ομάδα 2. Καλή επιτυχία φίλοι μου, σε ό,τι και αν κάνετε στη σχέση σας. Να πάει καλά. Ελπίζω ότι έχετε να τα συζητήσετε και να τα λύσετε και να πάει καλά. Ευχαριστώ που με ακούσατε και πάω στην ομάδα 3. Φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 3 με την άσπρη διάφανη πεταλούδα και το deck με τα αστέρια, πάμε να δούμε και για σας φίλοι μου τι μηνύματα έχουμε να πάρουμε. Καθαρίζουμε και λίγο το deck, δεν πρόλαβα, για τη σχέση σας, για την ενέργεια της σχέσης σας και για το άτομο που σας σκέφτεται, τι σκέφτεται για σας, ποιες είναι οι ενέργειες της σχέσης σας, μεταξύ σας, προοπτική της σχέσης. Εντάξει, όλα αυτά μεταξύ σας θα αναλύσουμε και την ομάδα 3. Λοιπόν, πάλι ένας ακόλουθος των ράβδων εδώ, με την πρώτη μας κάρτα, Apprentice of Pentacles, ναι, πάλι ένας ακόλουθος των πεντάκτηνο, τον Pentacles, τον πεντάκτηνο. 4 των κυπέλων, 4 των κυπέλων, 5 των ράβδων, 6 πεντάκτηνα και έπεσε το άλλο και 8 πεντάκτηνα. Φίλοι μου, στην ομάδα 3 εδώ βλέπουμε τον ακόλουθο, το ράβδο τον εστραμμένο. Το άτομό σας θα σκέφτεται με πάθος αλλά και με μπερδεμένη ενέργεια. Εντάξει, ό,τι δείχνουν οι ράβδοι δηλαδή, οι ράβδοι είναι φωτιά, πάθος, αλλά επειδή είναι ανάποδα η ενέργεια μας βγαίνει λίγο μπερδεμένη. Νιώθει έλξη ή ενθουσιασμό το άτομό σας παιδιά, δεν ξέρει όμως πώς να την κατευθύνει. Μπορεί να σας βλέπει ως κάποιον ή κάποια που τον προκαλεί ή που τον αναστατώνει, αλλά ίσως νιώθει ότι δεν μπορεί να σας προσεγγίσει με ξεκάθαρο τρόπο. Υπάρχει μια αδυναμία δηλαδή εδώ. Η ανεστραμμένη θέση δείχνει και πιθανή αναποφασιστικότητα ή φόβο μήπως χάσει τον έλεγχο. Αυτά όσον αφορά τις σκέψεις του τώρα, έτσι, ή τις σκέψεις της. Δηλαδή, οι σκέψεις του ή οι σκέψεις της έχουν πάθος, πολύ, σας σκέφτεται με πάθος, αλλά είναι και λίγο μπερδεμένες. Σαν να μην ξέρει πώς να κατευθυνθεί και έχει φόβο, παιδιά, μην χάσει τον έλεγχο. Οκ. Μπερδεύεται λίγο στις σκέψεις του δηλαδή. Μετά με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων όσον αφορά τα συναισθήματά του προς τα εσάς. Στο βάθος του ή της υπάρχει ενδιαφέρον
Ίσως όμως δεν είναι αρκετά ώριμο ή σταθερό. Νιώθει κάτι αληθινό, όμως δεν είναι σίγουρος ή σίγουρη πώς να το καλλιεργήσει. Μπορεί να διστάζει να επενδύσει ολοκληρωτικά, είτε λόγω έλλειψης εμπειρίας, σαν να μην έχει κάποια εμπειρία το άτομό σας, είτε λόγω ανασφάλειας, ένα από τα δύο. Ή έχει πολύ μεγάλη ανασφάλεια μέσα του ή δεν έχει τόση εμπειρία στις σχέσεις. Υπάρχει συναίσθημα, εντάξει, αλλά σκεφτείτε ότι είναι στις απαρχές του αυτό το συναίσθημα που έχει το άτομό σας. Δεν έχει ριζώσει αυτό το άτομο, δεν έχει ριζώσει το συναίσθημα για να ανθίσει, ξέρετε, να καλλιεργηθεί αυτό και δεν ξέρει και πώς να το κάνει. Λοιπόν, επίσης η στάση και η συμπεριφορά του με το 4 των κυπέλων. Αυτή τη στιγμή το άτομό σας δείχνει αδιαφορία ή απόσταση. Ακόμα και αν μέσα του, παιδιά, αυτό δείχνουν τα 4 είναι των κυπέλων. Ακόμα και αν μέσα του νιώθει κάτι, που νιώθει, γιατί το είδαμε, εξωτερικά φαίνεται να κλείνεται και να μην εκδηλώνει το ενδιαφέρον του. Γι' αυτό ίσως αναλώνεται σε δικά του θέματα καθημερινότητας ή να μην βλέπει τις ευκαιρίες που του προσφέρονται. Για παράδειγμα, η σύνδεση που έχει ή η σύνδεση που του ή της προσφέρεται μαζί σας. Φαίνεται σαν να είναι χαμένος σε σκέψεις, έτσι, δικές του, ή σαν να συγκρίνει τα πράγματα με κάτι άλλο, το άτομό σας. Τώρα, από τη δική σας πλευρά, με το 5 των πεντάκτηνων, βλέπετε εδώ μετά, με το 5, συγγνώμη, το 5 των ράβδων ήθελα να πω, η δική σας ενέργεια ράβδη, εδώ βγάζει ανταγωνισμό και ένταση, παιδιά. Μπορεί να νιώθετε ότι πρέπει να παλέψετε, νιώθετε ότι σαν να πρέπει να παλέψετε για να ξεκαθαρίσετε τα πράγματα, γιατί αυτός ή αυτή δεν είναι σίγουρος ή σίγουρη και εσείς νιώθετε σαν να πρέπει να ξεκαθαρίσετε την κατάσταση. Δηλαδή, σας πέφτει ας πούμε ο ρόλος του πιο όριμου εδώ, να ξεκαθαρίσετε την κατάσταση, το τι αυτός θέλει. Σας έχει σε μια κατάσταση να αναρωτιέστε κατά κάποιο τρόπο ή ότι υπάρχει μια δυναμική πρόκληση στη σχέση σας, ενδεχομένως βάζετε όρια ή δοκιμάζεις πώς είναι να ισορροπείς ανάμεσα στο δικό σου θέλω και αυτό που δείχνει εκείνος ή εκείνη, παιδιά. Σίγουρα είστε πιο δραστήριοι από το άτομό σας μέσα στη σχέση, έχετε πολύ πιο έντονη ενέργεια σε αντίθεση με τη δική του ή τη δική της παθητικότητα. Το άτομό σας εδώ μου βγάζει μια παθητική κατάσταση. Δεν μπορώ, διστάζω, φοβάμαι, δεν ξέρω πώς να προχωρήσω, βαριέμαι, έτσι όλα αυτά. Απομακρύνομαι, κλείνομαι. Και αυτό επίσης είναι κουραστικό. Πολλές φορές η ενέργεια της σχέσης σας τώρα με τα 6 των πεντάκτηνων, φίλοι μου, αυτό που βλέπω είναι ότι σίγουρα υπάρχει ανισορροπία στο παρεδώσε που λέμε. Σχέση δείχνει μια δυναμική όπου ένας δίνει περισσότερα και ο άλλος λαμβάνει. Εντάξει, πιθανόν να δίνετε περισσότερα, δεν ξέρω, και να έχετε κουραστεί. Υπάρχει όμως και διάθεση να υπάρξει ανταλλαγή, απλά ίσως να μην είναι ακόμα ισότιμη. Δηλαδή εδώ υπάρχει ανισορροπία στο δούνε και λαβίν που λέμε. Το κλειδί είναι να βρείτε ισορροπία σε αυτό ακριβώς, το μοίρασμα συναισθημάτων και προσοχής. Γιατί αυτός σας έχει ή αυτή, αναλόγως, έτσι, γιατί μιλάμε και για τα δύο φύλλα, σας έχει κουράσει πάρα πολύ με τη συμπεριφορά του, πάρα πολύ με αυτή τη συμπεριφορά. Στο να δείχνει αδιάφορος, να μην δείχνει τα συναισθήματά του πάντα, στα να χάνεται στις σκέψεις του ή στις σκέψεις της πολλές φορές ή να σας συγκρίνει. Βλέπετε ότι κάτι υπάρχει στο βλέμμα του ανθρώπου αυτού που σας προβληματίζει. Πού οδηγεί η κατάσταση, φίλοι μου, με το 8 πεντάκτηνα? Η κατεύθυνση, φίλοι μου, δείχνει ότι αν συνεχίσετε η σχέση μπορεί να αναπτυχθεί μέσα από δουλειά, προσπάθεια και αφοσίωση. Δηλαδή, μόνο μέσα από δουλειά και προσπάθεια στη σχέση μπορεί να βγει κάτι. Δεν είναι κάτι που θα πέσει από τον ουρανό, είναι το μόνο σίγουρο. Η σχέση αυτή απαιτεί και από τους δύο να επενδύσετε χρόνο και ενέργεια. Δηλαδή, γι' αυτό μίλησα πριν για την ανισορροπία. Προσοχή, πρέπει και οι δύο να δώσετε και χρόνο και ενέργεια στη σχέση. Αυτή η κάρτα είναι θετική σίγουρα. Δίνει ότι υπάρχει δυνατότητα εξέλιξης,
αρκεί να υπάρχει συνέπεια και πραγματική δέσμευση. Φυσικά αυτό θα γίνει κιόλας με την ισορροπία στο Δούνε και Λαβίν, μην ξεχνάτε. Γιατί ο ένας από τους δύο φαίνεται σε αυτή τη φάση να δίνει πιο πολλά. Λοιπόν, αυτά. Πάμε να δούμε και μια συμβουλή για τις σχέσεις σας από το σύμπαν. Τι έχει να σας συμβουλέψει, φίλοι μου. Τι είναι, ανασκόπηση δεν είναι. Λοιπόν, πριν πάω όμως να κάνουμε το review, ξέχασα να σας πω λίγο το σύνοψη. Λοιπόν, να κάνουμε λίγο το review. Εκείνος ή εκείνη φαίνεται μπερδεμένη, συναισθηματικά άπειρος, μην το ξεχνάτε αυτό. Το τέρι σας είναι συναισθηματικά άπειρο ή διστακτικό στο πώς να εκφράσει τα συναισθήματά του. Εσείς, απ' την άλλη, μπαίνετε πιο δυναμικά και δυνατά στη σχέση με έντονη ενέργεια, ίσως και ανυπομονησία. Αυτή τη στιγμή η σχέση σας έχει μία ανισορροπία, αλλά αν υπάρξει διάθεση και τους δύο να δουλέψει συνειδητά, μπορεί να χτιστεί κάτι με μια πιο σταθερή και ουσιαστική βάση, όπως είπαμε και πριν. Το μήνυμα το σύμπαν είναι... Λοιπόν, να κοιτάξετε τη μεγαλύτερη εικόνα εδώ μας λέει, The Eagle King. Κοιτάξτε τη μεγαλύτερη εικόνα, φίλοι μου. The Eagle King, ο βασιλιάς των αετών μας λέει ότι καλό είναι να μην πιέσετε τα πράγματα και να μην προσπαθήσετε να τραβήξετε τον άλλο, να τραβήξετε περισσότερα από τον άλλον από όσα είναι έτοιμος να δώσει. Δέστε τη μεγαλύτερη εικόνα. Δείτε πραγματικά εσείς τι θέλετε από τη σχέση και αν αυτό που σας δίνει ο άλλος σας είναι αρκετό. Και επίσης αυτό το άλλο που θα σας έλεγα είναι ότι εδώ βλέπω ότι μπορεί να χρειαστεί να δώσετε χώρο και χρόνο στον εαυτό σας και σε εκείνον για να ξεκαθαρίσει λιγάκι η εικόνα. Η εικόνα της σχέσης. Δείτε τη μεγαλύτερη εικόνα. Οπότε η συμβουλή εδώ είναι μη βιάζεστε. Τα πράγματα θα φανούν, το φως θα φανεί σιγά σιγά. Εσύ χρειάζεται να ξέρεις πρώτα τι ζητάς και μετά να το μοιραστείς. Ωραία. Έχει προοπτική το πράγμα, αρκεί όμως να μην είστε βιαστικοί, μας λέει εδώ. Λοιπόν, φίλοι μου, ελπίζω να βοήθησα και στην ομάδα 3. Καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε στη σχέση σας με το τέρι σας, με το σύντροφό σας. Τα λέμε εμείς στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Είστε επανειδήν.